Χαίρετε! Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς το ΕΛΚΑΚ ενισχύει το οικοσύστημα αμυντικής καινοτομίας μέσω μη χρηματοδοτικών εργαλείων. Όπως τις startups, τις μικρομεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις, ερευνητικές ομάδες των ΑΕΗ, ΑΣΕΗ, δηλαδή των στρατιωτικών σχολών και ερευνητικών κέντρων, αλλά και τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Το ΕΛΚΑΚ λειτουργεί ως ενδιάμεσος μηχανισμός ανάμεσα στο κράτος, την αγορά και την έρευνα. Χαρτογραφεί διαρκώς τις δυνατότητες του οικοσυστήματος ανάλογα με την ωριμότητα της εκάστοτε τεχνολογίας. Ενεργοποιεί τα ανάλογα εργαλεία για την περαιτέρω ενίσχυση, επιτάχυνση ή σύνδεση με τους τελικούς χρήστες. Όλα αυτά προς όφελος των εθνικών φορέων ασφαλείας, των ενόπλων δυνάμεων, των σωμάτων ασφαλείας και της πολιτικής προστασίας. Ποια όμως είναι αυτά τα εργαλεία? Πρώτον, πρόσβαση σε επιταχυτές και δίκτυα ή αλλιώς accelerators. Το ΕΛΚΑΚ διευκολύνει τη συμμετοχή ελληνικών επιχειρήσεων σε επιταχυντές καινοτομίας και διεθνή οικοσυστήματα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το ΝΑΤΟ Diana, που στην Ελλάδα υλοποιείται από το ΕΚΕΦΕ Δημόκριτος, καθώς και τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό του NTA Digital, με τον οποίο το ΕΛΚΑΚ έχει συνάψει μνημόνιο συνεργασίας. Τα ωφέλη: εκπαιδεύσεις τόσο τεχνικής φύσεως όσο και στο επιχειρήν, τεχνογνωσία και καθοδήγηση, πρόσβαση σε test centers, δηλαδή πεδία δοκιμών και εργαστήρια, δυνατότητες χρηματοδότησης, διεθνή δίκτυα και ταχύτερη είσοδο στην αγορά. Δεύτερον, ο ρόλος του ΕΛΚΑΚ ως National Focal Point για το EDF. Το ΕΛΚΑΚ λειτουργεί ως εθνικό σημείο επαφής για το European Defence Fund. Συνδέει ελληνικούς φορείς με ευρωπαϊκές κοινοπραξίες, μειώνοντας την πολυπλοκότητα και το ρίσκο και λειτουργώντας ως σημείο διασύνδεσης με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Λειτουργεί ως οδηγός σε μια σύνθετη και απαιτητική διαδικασία, παρέχοντας τεχνική υποστήριξη, καθοδήγηση και εκπαίδευση στις ελληνικές επιχειρήσεις και τους ερευνητικούς φορείς για την επιτυχή συμμετοχή στα προγράμματα του EDF. Τρίτον, κατάρτιση και ανάπτυξη των δεξιοτήτων των ενόπλων δυνάμεων ή αλλιώς upskilling. Το ΕΛΚΑΚ επενδύει στη γνώση και την ετοιμότητα των ενόπλων δυνάμεων. Μέσα από εκπαιδεύσεις και σεμινάρια ενισχύονται τεχνικές δεξιότητες. Εξοικειώνονται οι ενόπλες δυνάμεις με νέες τεχνολογίες εχμής σε νέες τάσεις. Μαθαίνουν τη λειτουργία της αγοράς και τους πιο αποτελεσματικούς και σύγχρονους τρόπους συνεργασίας. Το αποτέλεσμα είναι μια αδύναμη, πιο ευέλικτη, πιο ενημερωμένη, πιο αποτελεσματική, έτοιμη να ανταποκριθεί στις προκλήσεις του σύγχρονου πεδίου μάχης. Τέταρτον, workshops. Το ΕΛΚΑΚ οργανώνει στοχευμένα workshops, όπου οι ένοπλες δυνάμεις, επιστήμονες και εταιρείες τεχνολογίας συνεργάζονται πάνω σε πραγματικές αμυντικές προκλήσεις. Τα εργαστήρια λειτουργούν ως χώρος ανταλλαγής γνώσης και κατανόησης των πραγματικών αναγκών, βελτίωση τεχνολογικών προσεγγίσεων, ορίμανση προτάσεων με ξεκάθαρο επιχειρησιακό προσανατολισμό. Τέλος, εκδηλώσεις και δράσεις διασύνδεσης. Το ΕΛΚΑΚ οργανώνει matchmaking events, δράσεις δικτύωσης, ημερίδες ενημέρωσης και webinars και κλειστές συναντήσεις μεταξύ εταιριών, ερευνητικών κέντρων και στρατιωτικών φορέων. Έτσι δημιουργείται ένα ενεργό οικοσύστημα συνεργασίας, όπου αναπτύσσονται νέες ιδέες και συμπράξεις. Ένα όμως ακόμη κρίσιμο εργαλείο του ΕΛΚΑΚ είναι και ο ρόλος του ως γραφείο μεταφοράς τεχνολογίας για τις στρατιωτικές σχολές, για το οποίο θα αφιερώσουμε ξεχωριστό βίντεο. Τι σημαίνουν όμως όλα αυτά για το ελληνικό οικοσύστημα? Καλύτερη κατανόηση των αμυντικών αναγκών,
τεχνολογική ορίμανση, πρόσβαση σε δίκτυα ειδικών και πιθανών συνεργατών, ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας και ανάπτυξη λύσεων με πραγματικό επιχειρησιακό αντίκτυπο. Με λίγα λόγια, λιγότερος χρόνος, λιγότερος κίνδυνος για μια ελληνική καινοτόμο ομάδα που επιθυμεί να δραστηριοποιηθεί στον χώρο της άμυνας. Για μια πιο ισχυρή εθνική άμυνα. Για μια Ελλάδα δυνατή. Όλοι μαζί σε μια νέα εποχή για την άμυνα.